Φάλ σε πολύ καλό σημείο για την Preston, εδώ ο τερματοφύλακας της Oldham. Ο Oxley δίνει οδηγίες. Η εκτέλεση κόντρα γκολ, 1-0 για την Preston. Στο 13 ο Byron κάνει το σούτ, η μπάλα αλλάζει πορεία, αλλά όλοι πάνε πάνω στον Bevan. Πρέπει να έχει χτυπήσει μπάλα πάνω του, γιατί ήταν παίκτης της Preston πάνω στο τείχος. Για να δούμε το replay, το shoot. Ναι, είναι δεν είναι αυτό γκολ, συγγνώμη, είναι γκολ από τον Bevan μετά το shoot του Byron. Τώρα είναι στο 13 με αυτόν τον ανορθόδοξο τρόπο, πάει να σκύψει, κοντράρει, η μπάλα αλλάζει πορεία και γίνεται το 1-0 για την Preston. Με το πρώτο του γκολ στη φετινή σεζόν του Stuart Bevan. Και έτσι λοιπόν γίνεται το 2-0 με αυτή την εύστοχη εκτέλεση penalty του Davies. Ουσιαστικά πολύ δύσκολα τώρα γυρνάει το παιχνίδι. Βλέπουμε εδώ την εκτέλεση ξανά στο γάμα της εστίας. Πολύ όμορφο το τελείωμα και 2-0. Για να δούμε αυτό το corner για την Oldham στο 83. Ο Φίλης Κέρκ στην εκτέλεση στο πρώτο δεκάρι, κεφαλιά γκολ! 2-1 για την Oldham. Ξαναμπαίνει στο παιχνίδι η φιλοξενούμενη ομάδα. Μια εξαιρετική κεφαλιά από τον James Tarkowski. 7 λεπτά πριν τελειώσει το παιχνίδι, χωρίς να υπολογίσουμε τις καθυστερήσεις, με αυτή την κεφαλιά η Oldham πλέον έχει κάποιες ελπίδες για κάτι παραπάνω στο παιχνίδι. Εντυπωσιακό το τελείωμα και γρήγορα γυρίζει στο χώρο του κέντρου ο James Tarkowski. Το δεύτερο του γκολ της σεζόν είναι γεγονός, 2-1.